Έχουμε ξαναδεί τη χώρα μας σε αυτή την κατάσταση. Έχουμε νιώσει ποτέ ξανά τόσο ταπεινωμένοι? Έχουμε δει άλλη φορά την αξιοπρέπειά μας να πέφτει τόσο χαμηλά? Έχουμε νιώσει τη δημοκρατία μας να απαξιώνεται τόσο πολύ? Έχουμε ακούσει ποτέ άλλοτε τόσα ψέματα μαζεμένα? Έχουμε νιώσει ποτέ τόσο απομονωμένοι από τον υπόλοιπο κόσμο? Έχουμε βρεθεί ποτέ ξανά σε τόσο μεγάλο αδιέξοδο? Αυτή την Κυριακή σταματάμε τα όχι. Ψηφίζουμε ναι. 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 Αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Στηρίζουμε το ναι. Κίνημα πολιτών υπέρ του ναι.